Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και χρόνια πολλά σε όλους. Εύχομαι να περάσετε καλά αυτές τις ημέρες, είτε μόνοι σας, είτε με την οικογένειά σας, να διασκεδάσατε και να ξεκουραστήκατε. Παρασκευή 27 Δεκεμβρίου σήμερα και επιστρέψαμε στην κανονική ημέρα μετάδοσης της εκπομπής. Βρισκόμαστε στο 12ο επεισόδιο της σειράς των γεωπολιτικών εξελίξεων, στο οποίο και απόψε θα αναφερθούμε στις εξελίξεις στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και στην Ανατολική Μεσόγειο. Ας ξεκινήσουμε πρώτα, όπως πάντα κάνουμε, με την ειδησιογραφία των τελευταίων ημερών. Πάμε λοιπόν στις 26 Δεκεμβρίου, δηλαδή στη χθεσινή ημέρα. Ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, σε ομιλία του στην Άγκυρα, αναφέρθηκε στην αποστολή στρατιωτικής βοήθειας από την Τουρκία προς τη Λιβύη. Ας δούμε κάποια αποσπάσματα από την ομιλία του, όπως τα μετέδωσε το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Θα παρουσιάσουμε την πρόταση για την αποστολή των στρατιωτών στη Λιβύη μόλις ξεκινήσουν και πάλι οι εργασίες του Κοινοβουλίου στις 7 Ιανουαρίου. Ελπίζω ότι θα το επικυρώσουμε στο Κοινοβούλιο στις 8 ή 9 Ιανουαρίου και έτσι θα ανταποκριθούμε στην πρόσκληση. Θα μπορέσουμε έτσι να ανταποκριθούμε θετικά στην πρόσκληση της νόμιμης κυβέρνησης της Λιβύης και να τη στηρίξουμε στρατιωτικά. Θα στηρίξουμε με όλα τα μέσα την κυβέρνηση της Τρίπολης που αντιστέκεται απέναντι σε ένα πραξικοπηματία στρατάρχη που υποστηρίζεται από αραβικές και ευρωπαϊκές χώρες. Άμεσα υπήρξε παρέμβαση από την πλευρά της Ρωσίας, όπου ο εκπρόσωπος του Βλαντιμίρ Πούτιν, Δημήτρη Πεσκόβ, μεταξύ άλλων δήλωσε: «Η παρέμβαση τρίτων χωρών δεν βοηθάει στην επίλυση της κρίσης, αλλά οι προσπάθειες τρίτων χωρών να βρεθεί μια ευθεία λύση στο πρόβλημα και να βοηθηθούν οι δύο πλευρές είναι πάντα ευπρόσδεκτοι». Το πρωί, ο Λίβιος Υπουργός Εσωτερικών, Φάτι Μπασάγα, είχε πει από την Τίνιδα ότι η διεθνώς αναγνωρισμένη κυβέρνηση της Λιβύης θα ζητήσει επισήμως στρατιωτική υποστήριξη από την Τουρκία εάν κλιμακωθεί ο πόλεμος στην πρωτεύουσα Τρίπολη. Όπως είχαμε πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, η Ρωσία έχει ρόλο κλειδί στη Λιβύη όπως είχε και στη Συρία. Έτσι, χθες ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν είχε μία τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ιταλό πρωθυπουργό Τζουζέπε Κόντε, όπου συζητήσαν το θέμα της Λιβύης και οι δύο ηγέτες συμφώνησαν ότι η κατάσταση στη Λιβύη πρέπει να επιληθεί με ειρηνικό τρόπο. Να πούμε επίσης ότι χθες το πρωί διαβάσαμε μία είδηση που δεν προβλήθηκε και πολύ από τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και η οποία μας παρεξένεψε και προσωπικά δεν μου άρεσε καθόλου. Για να τη δούμε μαζί. Η Παλαιστίνη έκανε διάβημα στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών για τη συμφωνία για την κατασκευή του αγωγού EastMed, τονίζοντας ότι τα θαλάσσια σύνορα του Ισραήλ αμφισβητούνται σε μεγάλο βαθμό στη βόρεια και νότια πλευρά των δηλωμένων θαλάσσιων ζωνών, γεγονός που καθιστά την υπογραφή της συμφωνίας παράνομη. Αυτά από την Παλαιστίνη. Όλοι γνωρίζουμε πόσο φιλικές σχέσεις έχει η Ελλάδα μαζί της όλα αυτά τα χρόνια και πόσο έχει σταθεί στους Παλαιστίνιους. Όπως και αυτοί όπως και όλοι γνωρίζουμε τις πολύ φιλικές σχέσεις που είχαν οι ελληνικές κυβερνήσεις με τον Γιάσερ Αραφάτ. Τέλος πάντων, σας αφήνω να βγάλετε μόνοι σας τα δικά σας συμπεράσματα. Εμένα πάντως δεν μου άρεσε καθόλου αυτή η ενέργεια της Παλαιστίνης. Και ας προχωρήσουμε. Σε ρεπορτάρ της η Μιλιέτ αναφέρει ότι οι Τούρκοι αξιωματικοί ψάχνουν τοποθεσίες στην κατεχόμενη Κύπρο ώστε να δημιουργηθεί μια τουρκική ναυτική βάση. Μάλιστα αναφέρεται συγκεκριμένα η περιοχή Ισκέλε στο Τρίκομο που βρίσκεται 35 με 40 χιλιόμετρα από την κατεχόμενη Αμόχωστο. Σε άλλες ειδήσεις, το απόγευμα η Προεδρία της Τινησίας με ανακοίνωσή της γνωστοποίησε ότι η στάση του κράτους της Τινησίας είναι ουδέτερη στη λιβυκή κρίση. Η χώρα δεν θα συμμετάσχει σε κανένα συνασπισμό. Με αυτή την ανακοίνωση ο Τινήσιος πρόεδρος Κάις Σαγέντ κατά κάποιο τρόπο διεύσευσε ότι ο Ερντογάν του ζήτησε να συμμετάσχει σε μια τουρκική συμμαχία υπέρ του Σάρατς στη Λιβύη, αλλά και ξεκαθάρισε ότι έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Όμως, λίγο νωρίτερα, σε συνέντευξή του στην τουρκική εφημερίδα Yeni Şafak, ο Τούρκος αντινάβαρχος Cem Gürteniz
είχε αποκαλύψει μέρος του σκοπού του ταξιδιού του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν στην Τινησία. Έτσι, αποκάλυψε ότι ο Ταγίπ Ερντογάν ζήτησε από την Τινησία να δοθεί στην Τουρκία ένα λιμάνι ώστε να χρησιμοποιηθεί ως ναυτική βάση από όπου θα μπορούν τα τουρκικά πολεμικά πλοία να επιχειρούν στη θαλάσσια περιοχή της Λιβύης και φυσικά νοτίως της Ελλάδας. Φυσικά αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για ανεφοδιασμό των πολεμικών πλοίων και ό,τι άλλο μπορεί να παρέχει μια κανονική στρατιωτική ναυτική βάση. Ας προχωρήσουμε και ας δούμε και μία ακόμα είδηση. Υπήρξε παρέμβαση του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ που είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Αιγύπτιο Πρόεδρο Αμπντέλ Φατάχ Αλ-Σίσι και στην οποία συμφώνησαν ότι απορρίπτουν την εκμετάλλευση από ξένες χώρες της κατάστασης στη Λιβύη. Όμως, η μεγάλη είδηση ήρθε το βράδυ από το πρακτορείο ειδήσεων Reuters, που μετέδωσε ότι σύμφωνα με αξιωματούχο της Τρίπολης, η κυβέρνηση της Λιβύης ζήτησε επίσημα από την Τουρκία στρατιωτική βοήθεια και μάλιστα και στα 3 επίπεδα, δηλαδή σε αεροπορικό, χερσαίο και ναυτικό. Με αυτόν τον τρόπο η Λιβύη ενεργοποίησε και επίσημα την πρόσφατη στρατιωτική συμφωνία μεταξύ των δύο χωρών, Τουρκίας και Λιβύης. Αυτές ήταν και οι τελευταίες ειδήσεις που θα σχολιάσουμε και θα αναλύσουμε αργότερα. Ας πάμε τώρα και ας δούμε, όπως είχαμε πει ότι θα κάνουμε από το προηγούμενο επεισόδιο, τους στρατιωτικούς εξοπλισμούς της Ελλάδας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους εξοπλισμούς στην ελληνική πολεμική αεροπορία. Πρώτα απ' όλα ας ξεκινήσουμε από τα drones ή αν προτιμάτε UAV. Ο Έλληνας Υπουργός Ερμήνης Νίκος Παγγετόπουλος στις 13 Δεκεμβρίου είχε ανακοινώσει ότι οι επαφές του Υπουργείου Άμυνας με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης θα οδηγήσουν σύντομα στην παραγωγή ελληνικών drones. Ως τότε η Ελλάδα σχεδιάζει να προμηθευτεί 3 από την Αμερική και 2 σε μορφή leasing από το Ισραήλ. Όπως αρκετοί γνωρίζετε, αμερικάνικα drones με βάση την 110 πτέρυγα μάχη στη Λάρισα ήδη πραγματοποιούν πτήσεις εδώ και 2 χρόνια στην περιοχή της Μεσογείου και κυρίως της Λιβύης για λογαριασμό των ΗΠΑ. Δεύτερον, η Ελλάδα προχωράει σε αναβάθμιση 85 μαχητικών αεροπλάνων F-16. Τα 30 από αυτά είναι F-16 Block 52 Advance και τα υπόλοιπα 55 είναι F-16 Block 52 Plus και τα 85 θα αναβαθμιστούν στον τύπο F-16 Viper, ο οποίος είναι και ο πιο σύγχρονος που υπάρχει στα F-16. Σύμφωνα με άρθρα που διάβασα στον ελληνικό τύπο, σε ιστοσελίδες αλλά και στην επίσημη ιστοσελίδα της κατασκευάστριας εταιρείας, θα γίνουν μετατροπές που θα βελτιώσουν στο έπακρο τις επιχειρησιακές δυνατότητες των F-16 και μάλιστα σε βαθμό που θα πλησιάζουν επιχειρησιακά της 5ης γενιάς αεροσκάφη όπως τα F-35. Έτσι, το νέο εξελιγμένο cockpit έχει αναβαθμισμένο υπολογιστή αποστολής και σύγχρονη τεχνολογία σε πτυτικά συστήματα και αισθητήρες. Ας δούμε κάποια από αυτά. Πρώτον, αναβαθμισμένος υπολογιστής αποστολής υψηλής απόδοσης MMC Modular Mission Computer. Δεύτερον, έγχρωμες οθόνες πολλαπλών λειτουργιών. Τρίτον, μεγάλη κεντρική οθόνη υψηλής ανάλυσης CPD Send Pedestal Display. Τέταρτον, νέο ηλεκτρονικό σύστημα πάνω στο κράνος Joint Helmet Mounting Queuing System 2. Πέμπτον, ραντάρ ενεργού ηλεκτρονικής σάρωσης Active Electronically Scan Array τύπου APG-83 με ταυτόχρονη ανίχνευση και παρακολούθηση ακίνητων και κινούμενων στόχων σε θάλασσα και έδαφος, με αναλυτική χαρτογράφηση του εδάφους SAR Synthetic Aperture Radar. Έκτον, νέα εξελιγμένα συστήματα επικοινωνιών και μεταφοράς δεδομένων Link 16. Και τέλος, τα αεροσκάφη μπορούν πλέον να φέρουν νέα έξυπνα και προηγμένα όπλα όπως α. βλήματα αέρος-αέρος μικρού βεληνικούς AIM 9 Sidewinder Magic 2 και ASRAM.
Β. Βλήματα αέρος-αέρος μεσαίου βελληνικούς AM-7 Sparrow Sky Flash AM-120 AMRAAM. Γ. Βλήματα αέρος-αέρος με διευρυμένο οπτικό πεδίο AM-9X Python 4 AM-132 ASRAAM Air Staff. Δ. Βλήματα αέρος θαλάσσης AGM-119 Penguin AGM-84 Harpoon και AGM-65G. Ε. Βλήματα αέρος αδέφους AGM-65 Maverick AGM-142B Heavlight AGM-88 Harm. Σ. Βόμβες καθοδηγούμενες με λέιζερ τύπου PFWay και Ζ. Βόμβες καθοδηγούμενες GPU-15. Αυτές είναι κάποιες από τις μετατροπές που θα πραγματοποιηθούν και φυσικά θα γίνουν και άλλες που εμείς δεν αναφέρουμε τώρα εδώ. Με αυτή την αναβάθμιση τονίζεται ότι θα υπάρξει τεράστια βελτίωση σε τομείς όπως αναζήτησης και ανίχνευσης στόχων αέρος-αέρος και αέρος-εδάφους, εμβέλειας ανίχνευσης, αύξηση ηλεκτρονικής προστασίας από παρεμβολές και χρήση νέων συγχρόνων και έξυπνων βλημάτων και διάφορα άλλα κτλ. Επιπλέον, έχει γραφτεί στον ελληνικό τύπο ότι θα αγοραστεί και ένας προσομοιωτής πτήσεως F-16 Viper, καθώς επίσης θα γίνει και αναβάθμιση δύο ήδη υπαρχόντων προσομοιωτών της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας σε F-16 Viper. Στην ιστοσελίδα της Lockheed Martin αναφέρεται επίσης ότι ακόμα και τα 39 F-16 Block 50 που διαθέτει η ελληνική πολεμική αεροπορία δύναται να αναβαθμιστούν σε F-16 Viper, όπως επίσης και τα 32 ελληνικά F-16 Block 30 να αναβαθμιστούν διαμέσω των συστημάτων που θα αφαιρεθούν από τα Block 52 Advance και τα Block 52 Plus σε F-16 Mi 6. Ας προχωρήσουμε όμως εμείς στο επόμενο εξοπλιστικό πρόγραμμα που αφορά τα μαχητικά αεροπλάνα Mirage 2000. Αυτού του τύπου τα αεροπλάνα έχουν την ιδιαιτερότητα να έχουν αυξημένες πτυτικές δυνατότητες λόγω του σχεδιασμού τους και μάλιστα αφού η άλλη πλευρά, δηλαδή η Τουρκία, δεν τα διαθέτει στο δυναμικό της ώστε να γνωρίζει επακριβώς τις δυνατότητές τους και αποτελούν ένα γρίφο ως προς την αντιμετώπιση τους από τους Τούρκους πιλότους. Σύμφωνα λοιπόν με τον προγραμματισμό του Ελληνικού Υπουργείου Αμήνης, θα αγοραστούν ανταλλακτικά που χρειάζονται και λοιπά υλικά, ώστε όλα τα υπάρχοντα αεροπλάνα Mirage 2000 να είναι πανέτοιμα και διαθέσιμα επιχειρησιακά. Τέλος, ένα άλλο θέμα των εξοπλισμών που αφορά τα εναέρια μέσα και έχει επανέλθει στη συζήτηση είναι η αγορά μιας μοίρας αεροσκαφών 5ης γενιάς, δηλαδή τα F-35, η οποία μαζί με τα αναβαθμισμένα F-16 Viper θα έχουν την απόλυτη κυριαρχία και υπεροπλία στο Αιγαίο έναντι οποιοδήποτε εχθρού. Τα F-35 είναι αεροπλάνα 5ης γενιάς όπως είπαμε, τύπου stealth, δηλαδή αόρατα, με ηλεκτρονικά συστήματα τελευταίας τεχνολογίας. Άλλωστε, όπως έχουμε πει, τα συγκεκριμένα τα έχει σκοπό και η Τουρκία να τα αγοράσει, αλλά μετά την αγορά του πυραυλικού συστήματος S-400 από τη Ρωσία, η Αμερικανική Γερουσία ψήφισε το πάγωμα και την οριστική ακύρωση της πώλησης. Αυτά ως προς τα στρατιωτικά εξοπλιστικά προγράμματα της Ελλάδας για τα εναέρια μέσα, και την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για τα θαλάσσια μέσα που προτίθεται η Ελλάδα να αναβαθμίσει, συντηρήσει ή να αγοράσει. Πάμε τώρα να σχολιάσουμε και να αναλύσουμε την τρέχουσα επικαιρότητα που αναφέραμε στην αρχή. Όπως ήδη έχουμε πει εδώ και καιρό, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν θέλει να διασφαλίσει ότι η πρόσφατη συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης δεν υπάρχει περίπτωση να ακυρωθεί, και γι' αυτό το λόγο είχαμε πει ότι το πιθανότερο η πρώτη του κίνηση στη σκακέρα της Ανατολικής Μεσογείου θα είναι η αποστολή στρατιωτικής βοήθειας στη Λιβύη, ώστε να βοηθηθεί η παρούσα κυβέρνηση από ενδεχόμενη ανατροπή της από την αντιμαχόμενη πλευρά του στρατάρχη Χαφτάρ. Γι' αυτό το λόγο βλέπουμε τον πρόεδρο Ερντογάν να βιάζεται να εγκριθεί η στρατιωτική αποστολή από την τουρκική εθνοσυνέλευση, πράγμα που θα συμβεί σε περίπου 10 μέρες από σήμερα.
Η γνώμη μου λοιπόν είναι ότι τελικά θα σταλούν Τούρκοι στρατιωτικοί στη Λιβύη, αλλά κυρίως ως στρατιωτικοί σύμβουλοι ή εκπαιδευτές. Νομίζω ότι ο πρόεδρος Ερντογάν θα προτιμήσει την αποστολή ενός εκστρατευτικού σώματος μισθοφόρων για να μην έχει πολιτικό κόστος από τα θύματα που θα υπάρξουν, τουλάχιστον ως προς τις χερσαίες δυνάμεις. Είναι διαφορετικό τα θύματα να είναι μισθοφόροι και διαφορετικό Τούρκοι στρατιώτες. Αυτό νομίζω θα δημιουργούσε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα στην εικόνα του Προέδρου Ερντογάν στο εσωτερικό της Τουρκίας και φυσικά θα προσπαθήσει κάτι τέτοιο να μην συμβεί. Όμως, από στρατιωτικές δυνάμεις σε θάλασσα και αέρα πιστεύω ότι είναι έτοιμος να αποστείλει και θα αποστείλει. Γι' αυτό το λόγο έκανε και αυτό το έκτακτο ταξίδι στην Τινησία, ώστε να συναντηθεί με τον Τινήσιο πρόεδρο και να ζητήσει την παραχώρηση λιμανιού, όπου τα τουρκικά πολεμικά πλοία που θα αποσταλούν θα ανεφοδιάζονται και θα αντούχουν ως ναυτική βάση και ορμητήριο για τις αποστολές τους στη Λιβύη και γενικά στην Ανατολική Μεσόγειο. Δυστυχώς για τον πρόεδρο Ερντογάν, η Τινησία δεν δέχτηκε να παραχωρήσει κάποιο λιμάνι και αυτό δυσκολεύει επιχειρησιακά το όλο εγχείρημα. Επίσης, να μην ξεχνάμε ότι είδαμε και την αναζήτηση χώρου για ναυτική βάση στην κατεχόμενη Κύπρο. Είναι άλλη μια βάση η οποία, αν δημιουργηθεί, θα βοηθήσει την Τουρκία στην επόπτευση της περιοχής. Τώρα βέβαια, μετά την άρνηση της Τινησίας, αναμένω κάποια νέα κίνηση της Τουρκίας προς άλλη χώρα για αναζήτηση λιμανιού πλησίων της Λιβύης. Επίσης πιστεύω ότι ίσως γίνει αναζήτηση και αεροδρομίου. Οι αεροπορικές δυνάμεις που θα θέλει να αποστείλει ο Τούρκος πρόεδρος ίσως χρειάζονται ένα καλύτερο αεροδρόμιο από αυτό της Τρίπολης, αλλά φυσικά στην ανάγκη θα αρκεστεί σε αυτό της Τρίπολης. Θα δούμε τι θα σκεφτεί ο πρόεδρος Ερντογάν. Πάντως, με βάση τη βραδινή είδηση από το Reuters ότι η Λιβύη ζήτησε επίσημα στρατιωτική βοήθεια από την Τουρκία, πιστεύω ότι η στρατιωτική εμπλοκή της Τουρκίας είναι κατά 90% σίγουρη. Βέβαια, διάβασα κάποιες γεωπολιτικές αναλύσεις Ελλήνων καθηγητών, με τις οποίες όμως διαφωνώ, καθότι δεν πιστεύουν ότι ο Τούρκος πρόεδρος θα προχωρήσει σε αυτά που λέει. Δεν ξέρω. Ο καθένας έχει την άποψή του, αλλά από ό,τι έχουμε δει, ως τώρα ο Ταγίπ Ερντογάν δεν συνηθίζει να μπλοφάρει. Είναι ένας σκληρός, αλλά έξυπνος πολιτικός, που όταν βάζει κάποιο στόχο, επιμένει για να τον πετύχει. Και αν τελικά δεν τον πετύχει, τουλάχιστον προσπαθεί να κερδίσει κάτι. Τώρα, πώς κάποιοι Έλληνες αναλυτές νομίζουν ότι μπλοφάρει, ενώ κάποια πράγματα είναι οφθαλμοφανή, εγώ πραγματικά δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, τέλος πάντων, θέλω να επισημάνω ακόμα ότι χωρίς να γνωρίζω ποια ακριβώς είναι η πολιτική διαδικασία στην Τουρκία, πιστεύω ότι αν δυσκολέψει πολύ η κατάσταση στη Λιβύη ως προς την επιβίωση της κυβέρνησης Σάρατς, ο πρόεδρος Ερντογάν δεν θα περιμένει την έγκριση από την τουρκική εθνοσυνέλευση και θα αποστείλει άμεσα στρατιωτική βοήθεια. Αυτά είχα να σας πω για απόψε. Αυτή ήταν η δική μου ανάλυση στα γεγονότα. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, κάπου εδώ φτάσαμε και πάλι στο τέλος και του σημερινού επεισοδίου, που αφορούσε τα ελληνοτουρκικά και τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Να σας ευχαριστήσω πολύ που μας παρακολουθήσατε, να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι στο YouTube, αλλά και στη σελίδα στο Facebook, ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο. Να σας ευχηθώ καλό Σαββατοκυριακό και να σας πω ότι είναι πολύ πιθανό να ανέβει κάποιο έκτακτο επεισόδιο τις επόμενες ημέρες αναλόγως τις εξελίξεις. Καλό βράδυ σε όλους από την Αθήνα. Να είστε καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας.